Είμαι ο host, είμαι ο παρουσιαστής, είμαι ο Φρόκος και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο αυτού εδώ του καναλιού του υπέροχου. Κάνε subscribe τώρα. Τελευταίο βίντεο για το 2024. Είχα στο κεφάλι μου, είχα στο μυαλό μου να κάνω και ένα εντελώς όχι ποδοσφαιρικό βίντεο, πάλι tier, πιο γιορτινό έτσι, λίγο να ξεφύγουμε και από τα ποδοσφαιρικά. Να κάνω ένα πάλι tier, έχω κάνει στο παρελθόν, με Έλληνες YouTubers. Ίσως το κάνω μες στο Γενάρη, για να χαλαρώσουμε. Εντάξει, να σας πω και YouTubers που δεν ξέρετε, κανάλια και τα λοιπά, να γίνουμε όμορφοι εδώ. Λοιπόν, παιδιά, Vinted 14 ευρώ. Φιλάκια. Στο σημερινό μας βίντεο θα κάνουμε το ποιους διώχνω, ποιους κρατάω της ΑΕΚ. Επόμενο βίντεο θα είναι του ΠΑΟΚ, οπότε το λέω από τώρα. Όποιος θέλει να βοηθήσει, όπως βοήθησαν σήμερα 3 παιδιά, να μου στείλει κατευθείαν DM στο Instagram, να του στείλω εγώ το tier, να κάνει τον ΠΑΟΚ και να μου το στείλει να με βοηθήσει. Σήμερα με βοήθησε ο αδερφός μου, είναι ο ένας, ο Μάικ και ο Φίλιπ. Παιδιά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη βοήθεια. Ομάδες όπου δεν τις παρακολουθώ τόσο πολύ όσο την ομάδα που υποστηρίζω, μου είναι αρκετά βοηθητικό να δω λίγο περίπου και ουσιαστικά να δω αν συμφωνούμε κτλ. Λοιπόν, όπως και να έχει, περνάει η ώρα. Η ώρα είναι 10:30 το βράδυ, αύριο δουλεύω το πρωί. Και ξεκινάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με τον Κάλενς, τον αμυντικό της ΑΕΚ. Ούτε κρύο ούτε ζέστη, από ό,τι εμένα μου έχει κάνει. Τον Κάλενς, παιδιά, θα τον βάλουμε στην κατηγορία ρεζέρβες. Μισό λεπτό να τον σβήσω κιόλας. Ρεζέρβες. Γιατί εντάξει, όταν μπαίνει βοηθάει, αλλά δεν είναι και χρήσιμος, θεωρώ. Επόμενος, παιδιά, είναι ο Μπρινιόλι. Τον Μπρινιόλι θα τον βάλω στην κατηγορία χρήσιμος, επειδή και οι 3 βοήθειες τον βάλανε εκεί. Επομένως, disclaimer, θα το λέω κιόλας, όταν και οι 3 βοήθειες συμφωνούν σε έναν παίκτη, θα τον βάζω εκεί. Πάμε στον Κοϊτά. Αυτόν και αν δεν τον έχω παρατηρήσει, καλός παίκτης είναι, μη λέμε τώρα χαζούλες, μη λέμε χαζομάρες. Για μένα ο Κοϊτά, εγώ θα τον βάλω, παιδιά, στην κατηγορία χρήσιμο, γιατί όσο έχω δει τουλάχιστον να αγωνίζεται, έχει ωραία στοιχεία και νομίζω θα φανεί χρήσιμος. Μαρσιάλ, αναντικατάστατος, και οι 3 βοήθειές μου τον βάλανε αναντικατάστατο. Ο Άντονι Μαρσιάλ θα μπει αναντικατάστατος, έχει αρχίσει και παίρνει λίγο, η μηχανή του έχει πάρει λίγο μπρος. Και βοήθεια, εγώ αυτό θα πω, γιατί είμαι Ολυμπιακός. Βοήθεια, αν πάρει μπρος αυτός ο παίχτης. Μουκουντί. Λοιπόν, παιδιά, για μένα ο Μουκουντί, αν και είναι αργός αρκετά, θα τον βάλω χρήσιμο, γιατί στον αέρα δεν χάνει μονομαχία αυτός ο παίχτης. Δεν χάνει μονομαχία. Πάρα πολύ ψηλός, πάρα πολύ δυνατός, πάρα πολύ αργός, επιτάφιος, αλλά για μένα είναι χρήσιμος. Μ' αρέσει πάρα πολύ σαν στόπερ. Χατζησαφή. Ο Χατζησαφή, παιδάκια μου, καλά και όμορφα, θα μπει στην κατηγορία ρεζέρβες, γιατί και οι 3 μου βοήθειες τον βάλανε ρεζέρβες. Λαμέλα. Εγώ, παιδιά, τον Λαμέλα, αν και ακόμα δεν έχει αποδείξει την τρομερή του αξία, γιατί ο άνθρωπος είναι παιχταράς, θα τον βάλω χρήσιμο. Δεν μπορώ να τον βάλω κάπου αλλού τον Λαμέλα. Είναι χρήσιμος. Πιερό, επειδή και οι 3 μου βοήθειες το βάλανε χρήσιμο, και εγώ θεωρώ επίσης ότι είναι χρήσιμος, δεν το βάζω να αντικατάστατο, θα μπει στην κατηγορία χρήσιμος. Γιόνσον. Με τον Γιόνσον οι βοήθειες λίγο το χάσαμε. Κάποιοι είναι πουλα τον νύχτα, άλλος μου τον έβαλε δανεικό, άλλος μου τον έβαλε, νομίζω, ρεζέρβες. Δεν μου αρέσει πλέον ο Γιόνσον, θα τον βάλω πουλα τον νύχτα, γιατί θεωρώ ότι μπορεί να βρεις πολύ καλύτερους παίχτες από τον Γιόνσον, παγκίτες. Τον Μίτογλου θα τον βάλω, παιδιά, στην κατηγορία δανεικός, γιατί 2 από τους 3 μου τον βάλαν δανεικό. Οπότε κερδίζει πλειοψηφία εδώ πέρα. Και εγώ δεν έχω καμιά τρομερή τώρα εκτίμηση για τον Μίτογλου. Καλός παίκτης, οκ. Δεν τον βάζεις χρήσιμο. Γαλανόπουλος. Και ο Γαλανόπουλος θα μπει στην κατηγορία δανεικός. Είναι ένας παίκτης που είναι πάρα πολλά χρόνια στην ΑΕΚ, αν δεν κάνω λάθος. Αυτή την εντύπωση έχω. Δανεικός και λογικά για πουλα τον νύχτα. Ρώτα. Παιδιά, το Ρώτα θα τον βάλω στην κατηγορία χρήσιμο, το Λάζαρο. Εμένα μου αρέσει σαν παίκτης, είναι ωραίο μπακάκι.
Του λείπουν κάποια στοιχεία. Αυτό κάνει μπαμ κιόλας στον αγωνιστικό χώρο. Αλλά τη δουλειά του την κάνει. Και με το παραπάνω. Λιβάη Γκαρσία. Αναντικατάστατος. Εννοείται και οι τρεις τον βάλαν αναντικατάστατο. Και εγώ θα τον κατατάξω στην κατηγορία αναντικατάστατο. Γκατσίνοβιτς, παιδιά, θα τον βάλω στην κατηγορία ρεζέρβες. Είναι καλός παίχτης, έχει καλά στοιχεία, δεν είναι χρήσιμος, αλλά μπορεί να κάνει το step up. Ο Ντουμπάτζο, παιδάκια. Ο Ντουμπάτζο θα μπει στην κατηγορία ρεζέρβες, γιατί δύο από τους τρεις τον βάλανε ρεζέρβες και εγώ δεν έχω κάποια τρομερή... δεν έχω κάνει μελέτη πάνω στον παίκτη. Δεν τον θυμάμαι κιόλας ιδιαίτερα, να πω την αλήθεια. Ελίασον. Και οι τρεις συμπαίκτες μου, σας ανεβάζω, και οι τρεις βοήθειες τον βάλανε χρήσιμο. Από τους πιο σημαντικούς παίκτες πέρυσι στο πρωτάθλημα για την ΑΕΚ. Από τους πιο, ίσως και πιο σημαντικός, τέλος πάντων. Χρήσιμος ο Ελίασον. Ο Άμραμπατ, παιδιά, κοιτάξτε, δανεικό τον Άμραμπατ, 48 χρονών ποδοσφαιριστή, δεν τον στέλνει δανεικό. Νομίζω είναι μια προσωπικότητα που τον χρειάζεσαι στα ποδητήρια, θεωρώ. Οπότε για μένα ο Άμραμπατ θα μπει ρεζέρβες. Σιμάνσκι. Παιδιά, τον Σιμάνσκι θα τον βάλω στην κατηγορία χρήσιμο. Έχει καλά στοιχεία αυτός ο παίχτης. Έχει κουράσει πολλούς οπαδούς της ΑΕΚ. Πάρα πολλούς. Αλλά εμένα τα στοιχεία του δεν με χαλάνε. Γενικά. Θεωρώ ότι είναι ένας χρήσιμος ποδοσφαιριστής. Βίντα, χρήσιμος. Και επειδή οι βοήθειές μου, οι δύο από τους τρεις τον έχουν βάλει χρήσιμο, νομίζω, ναι, και ο ένας τον έχει βάλει αναντικατάστατο. Ο Μάικ τον έχει βάλει αναντικατάστατο. Παιδιά, για μένα είναι χρήσιμος. Επίσης πολύ δυνατός, επίσης πολύ καλός στον αέρα, επίσης πάρα πολύ αργός σαν το Μουκουντί, αλλά η εμπειρία του Βίντα είναι τρομερή. Πινέδα, αναντικατάστατος. Ακόμα ένας ποδοσφαιριστής όπου και οι τρεις τον έχουν βάλει αναντικατάστατο. Και είναι αναντικατάστατος. Αυτός ο άνθρωπος είναι παντού. Παίζει παντού και συμφέρει. Φερνάντες. Ένας παίκτης που όταν είχε πρώτο έρθει στην ΑΕΚ ήταν ένα ερωτηματικό στο κεφάλι μου. Μου έκανε πολύ ανισόρροπος. Όχι ότι μπορεί και να είναι. Χρήσιμος όπως και να έχει ο Φερνάντες. Πέτρος Μάνταλος. Ή αλλιώς Άνκαρα Μέση. Αναντικατάστατος. Όχι απαραίτητα στον αγωνιστικό χώρο. Στην ΑΕΚ. Είναι αναντικατάστατος. Ξέρετε όσοι παρακολουθείτε το κανάλι την εκτίμηση που έχω στον Πετράν. I love that guy. Λιούμπισιτς. Ρεζέρβες. Οι δύο από τους τρεις τον έχουν βάλει ρεζέρβες. Δεν τον εκτιμώ κι εγώ τρομερά. Για άλλο λόγο ήρθε, για άλλο λόγο παίζει. Αλλού τον βάζουν, αλλού το... Ρεζέρβες. Μπας και καθαρίζει το κεφάλι του. Περέιρα. Κοιτάξτε παιδιά, Περέιρα θα μπει χρήσιμος, διότι είναι ένας παίκτης με τρομερή εμπειρία, σαν το Λαμέλα και λίγο λιγότερο βασικά από το Λαμέλα. Έχει τώρα παραστάσεις από Σέρια ο άνθρωπος. Δεν τυχαίος ποδοσφαιριστής ο Περέιρα. Νομίζω ότι άμα βρει τα πατήματά του θα είναι πάρα πολύ χρήσιμος. Τσιλούλης. Δύο από τους τρεις τον έχουν στείλει σπίτι του. Θα το στείλω κι εγώ σπίτι του. Ποτέ δεν κατάλαβα αυτή η μεταγραφή. Τόσο καλά έπαιζε πέρσι. Τέλος πάντων. Πούλα το νύχτα. Παιδιά, εμένα ο Πίλιος μου αρέσει. Λίγο που τον έχω δει, τα στοιχεία του μου αρέσουν. Θα τον βάλω όμως ρεζέρβες. Δεν τον θεωρώ ακόμα στην κατηγορία χρήσιμο. Βέβαια, τα back της ΑΕΚ χρειάζεται σίγουρα ενίσχυση στα back της. Εντάξει. Αλλά εμένα τα στοιχεία του Πίλιου μου αρέσουν. Οπότε θα μπει ρεζέρβες. Και μείναμε με τους δύο τελευταίους τερματοφύλακες. Ο Στάνκοβιτς, πάμε στον τελευταίο, θα τον βάλουμε πούλα το νύχτα. Δύο από τους τρεις τον στείλανε πούλα το νύχτα. Και ένας τον έβαλε χρήσιμο. Εδώ λίγο, ναι. Και ο Στρακόσα θα μπει χρήσιμος. Γιατί δύο από τους τρεις ή τρεις από τους τρεις. Δύο από τους τρεις τον βάλανε χρήσιμο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το ρόστερ της ΑΕΚ. Πολύ χρήσιμη. Αυτό ήταν το βίντεο. Ποιους διώχνει, ποιους κρατάω στην ΑΕΚ. Ελπίζω να σας άρεσε. Στα σχόλια από κάτω γράφετε ό,τι θέλετε. Που συμφωνείτε, που διαφωνείτε. Όποιος θέλει κάνει και όλη
το roster της ΑΕΚ. Λογικά θα έχω θυμηθεί να σας βάλω στο description το tier list, να το κάνετε κι εσείς από το tier maker. Στηρίζετε την προσπάθεια κάνοντας subscribe στο κανάλι, πατήστε την εγγραφή, βοηθήστε μας εδώ, βοηθήστε μας, like στο βίντεο, dislike αν δεν σου άρεσε, dislike, κάτι άλλο, αυτό νιστάζεις, φιλάκια, πάω να δω Squid Game εγώ. Λοιπόν, αυτά, λακιαφί στη μαγική, τσάγια. Ήρθε μια τύπισσα με την κόρη της και θέλανε δώρο για το γιο τους, για το γιο και τον αδερφό. Okay. Και θέλανε κάτι περίπου στο ύψος μου ήταν το παλικάρι από ό,τι κατάλαβα και στα κιλά μου κάπως. Άντε λίγο πιο παχύς από μένα ας πούμε. Και ρωτάω, είναι στο ύψος μου για να βρούμε το νούμερο. Στο ύψος σου, μου λέει η μαμά του παιδιού. Είναι 80 το παιδί, ωραία. Και λέω από κιλά. Μου λέει είναι λίγο, έχει πιο πολλά κιλάκια από σένα. Λιγάκι. Και πετάει για τον Νίκος ο υπεύθυνος. Είναι τόσο όμορφος. Νιώθω άβολα. Τρομακτικά πολύ. Και λέει αυτή. Και με κάνει να νιώθω ακόμα πιο άβολα και λέει: ο γιος μου είναι κούκλος. Εννοείται είναι πιο όμορφος. Και λέω: γάμο το. Χριστούγεννα έχουμε. Και μου λέει μετά αυτή: αγόρι μου και εσύ όμορφος είσαι, αλλά καταλαβαίνω. Ο γιος μου είναι πιο όμορφος. Λέω: δεν παρεξηγώ.